Αλόχα και καλώς ήλθατε για άλλη μια φορά στο κανάλι μου και σήμερα καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο ζωγραφικής όπου θα ζωγραφίσω την Dokkaebi σε καμβά. Η αλήθεια είναι ότι δυσκολεύτηκα πάρα πολύ για να βρω ένα σχέδιο που να είναι μια γατούλα άσπρη. Βρήκα πιστεύω το καταλληλότερο, θα σας το έχω κάπου εδώ. Και εννοείται ότι πρέπει να κάνεις ένα subscribe στο κανάλι μου για περισσότερα βίντεο και να μην κάνεις και ένα follow στο Instagram για να συμμετέχεις στη σειρά plot twist. Αυτά λοιπόν για την ώρα. Πάμε κατευθείαν να ξεκινήσουμε.
Και πάω να κάνω εδώ πέρα τα δεντράκια, τα κλαριά μάλλον, που είναι έτσι πιο φθινοπορεινά. Έχω βάλει yellow, έχω βάλει το lemon yellow και λίγο vibrant orange και πάω και κάνω με ένα πινέλο λιγάκι πιο χοντρό εδώ πέρα τα φύλλα. Και αυτό εδώ που μας είχε μείνει, το ποτάμι να γίνει πιο έντονο. Να ρωτιέστε ότι τρελάθηκα. No. Θα δείτε τι ωραίο παιχνιδάκι θα παιχτεί τώρα. Αυτά τα μαύρα στίγματα θα γίνουν στάλες βροχής. Έχω σχηματίσει το καλαθάκι και πάμε να το χρωματίσουμε. Λοιπόν, παίρνω τώρα με λίγο άσπρο και λίγο κεραμιδί και πάω να κάνω γύρω το σχήμα της ψάχτης. Το κεμπί. Ήρθε η σειρά τώρα. Σχημάτισα όπως δεν βλέπετε εδώ το κεφαλάκι της και παίρνω άσπρο το κεφαλάκι της. Παίρνω ματζέντα για να κάνω τα αυτάκια της. Και κάνουμε τα αυτάκια της. Και κάνω λίγο εδώ πέρα ένα τσικ τα αυτάκια της. Και με ένα στυλό που έχω μόνο για αυτό το σκοπό πάω και κάνω εδώ πέρα την μουσουδίτσα της. Πινέλο μου, γιατί θέλω πάλι το ίδιο πινέλο, με βόλεψε. Και παίρνω λίγο καφέ και λίγο ροζ και βάζω εδώ πέρα και κάνω μερικά εδώ πέρα τριχάκια και έχει και εμένα λίγα καφέ εδώ, οπότε κάνουμε λίγο καφέ εδώ. Είναι σαν ο Μαρκαδόρος και βουτάω λίγο στο Cerulean Blue και πάω να κάνω τα μάτια της. Παίρνω άσπρο και φτιάχνω ένα ωραίο φούξια μόβ χρώμα. Σ' αρέσει? Ήρθε η ώρα να φτιάξουμε το μήλο. Για το μήλο θα χρειαστούμε άσπρο για να ασπρίσω πρώτα την περιοχή, γιατί μου είναι πάρα πολύ έντονο μπλε, γιατί ένα μήλο την ημέρα το γιατρό τον κάνει πέρα. Παίρνω το πιο τέλειο κόκκινο του κόσμου όλου, το Cadmium Red, πάω και κάνω εδώ πάνω το κοτσάνι. Βλέπετε τόσο εύκολα. Και εδώ που θέλω να βγει το ποτήρι,
αρχίζω και το σχηματίζω. Και ήρθε η ώρα που θα κάνουμε ρίζες, τις ρίζες των λουλουδιών μας. Θα πάρω σε αυτή τη φάση σκούρο ρο άμπερτ, γιατί τελειωμό δεν υπάρχει, να τελειώσουμε. Γενικά μου αρέσει πάρα πολύ αυτά τα έργα που έχουν πάρα πολύ εξάσκηση να κάνεις και να δεις πάρα πολύ ωραία πράγματα. Και αρχίζω και κάνω ρίζες. Σαν να βγάζει καπνούς είναι. Που λέγαμε πριν, βασιλικός θα γίνω στο παραθύρι σου. Να να ρα να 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 ρα να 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 να. Παίρνω σε αυτή τη φάση μπατονέτες και βάζω το τέλειο, το ματζέντα, το γνωστό, και κάνουμε λουλούδια. Γιατί αν δεν ήταν ενθισμένο, τι θα το κάναμε. Και έκανα περισσότερο το εφέ της βροχής, γιατί δεν πολύ άρεσε πριν. Το και μπει σ' αρέσει. Το και μπει σ' αρέσει. Εσύ είσαι εκτελώς εκεί. Χαίρομαι που σ' αρέσει. Αυτό ήταν το βίντεο, πιστεύω να σας άρεσε. Πιστεύω να το βρήκατε έτσι χρήσιμο και όμορφο. Αν σας άρεσε και θέλετε περισσότερα βίντεο γραφικής, γράψτε το μου κάτω. Και μην ξεχνάτε, έρχεται super duper plot twist την Κυριακή. Οπότε θέλω όλοι να με ακολουθήσετε στο Instagram για να σας έρθει η ειδοποίηση και να μου πείτε τις δικές σας ιστορίες. Αυτά λοιπόν προς το παρόν, φιλάκια πολλά σε όλους και τα ξαναλέμε σε ένα άλλο επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά και γεια σας!